Ο βασιλιάς της Ασίνης, του Γιώργου Σεφέρη. Ασίνιντε, Ιλιάδα. Κοιτάξε μόνο το πρωί γύρω-γύρω το κάστρο, αρχίζοντας από το μέρος του ίσκιου, εκεί που η θάλασσα πράσινη και χωρίς αναλαμπή, το στήθος σκοτωμένου παγωνιού, μας δέχθηκε όπως ο καιρός, χωρίς κανένα χάσμα. Οι φλέβες του βράχου κατέβαιναν από ψηλά, στριμμένα κλίματα, γυμνά, πολύκλωνα ζωντανεύοντας, στάγγιγμα του νερού, καθώς το μάτι ακολουθώντας της πάλευε να ξεφύγει το κουραστικό λύκνισμα, χάνοντας δύναμη ολοένα. Από το μέρος του ήλιου ένας μακρύς γυαλός ολάνυχτος και το φως τρίβοντας διαμαντικά στα μεγάλα τείχη. Κανένα πλάσμα ζωντανό, τα αγριοπερίστερα φευγάτα, και ο βασιλιάς της Ασίνης που τον γυρεύουμε 2 χρόνια τώρα, άγνωστος, λησμονημένος, από όλους και από τον Όμηρο, μόνο μια λέξη στην Ιλιάδα και εκείνη αβέβαιη, ρηγμένη εδώ, σαν την αντάφια χρυσή προσωπίδα. Την άγγιξες, θυμάσαι τον ήχο της, κούφιο μέσα στο φως, σαν το στεγνό πιθάρι στο σκαμμένο χώμα, και ο ίδιος ήχος, μες στη θάλασσα με τα κουπιά μας. Ο βασιλιάς της Ασίνης, ένα κενό κάτω από την προσωπίδα. Παντού μαζί μας, κάτω από ένα όνομα. Ασίνιντε, Ασίνιντε. Και τα παιδιά του αγάλματα, κι υπόθη του φτερουγίσματα πουλιών, και ο αγέρας στα διαστήματα των στοχασμών του και τα καράβια του, άραγμένα σάφαντο λιμάνι. Κάτω από την προσωπίδα, ένα κενό. Πίσω από τα μεγάλα μάτια, τα καμπύλα χείλια, τους βοστρίχους, ανάγλυφα στο μαλαματένιο σκέπασμα της ύπαρξής μας, ένα σημείο σκοτεινό που ταξιδεύει σαν το ψάρι, μέσα στην αυγινή γαλήνη του πελάγου, και το βλέπεις. Ένα κενό παντού, μαζί μας. Και το πουλί που πέταξε τον άλλο χειμώνα με σπασμένη φτερούγα, σκήνομα ζωής, και η νέα γυναίκα που έφυγε να παίξει, με τα σκυλότατα του καλοκαιριού, και η ψυχή που γύρεψε τσιρίζοντας τον κάτω κόσμο, και ο τόπος σαν το μεγάλο πλατανόφυλλο που παρασέρνει ο χύμαρος του ήλιου με τα αρχαία μνημεία και τη σύγχρονη θλίψη. Και ο ποιητής αργοπορεί κοιτάζοντας τις πέτρες και αναρωτιέται, υπάρχουν άραγε ανάμεσα στις χαλασμένες τούτες γραμμές, τις ακμές, τις εχμές, τα κύλα και τις καμπύλες, υπάρχουν άραγε εδώ που συναντιέται το πέρασμα της βροχής, του αγέρα και της φθοράς, υπάρχουν η κίνηση του προσώπου, το σχήμα της στοργής, εκείνων που λιγόστεψαν τόσο παράξενα μες στη ζωή μας, αυτών που απόμειναν σκιές κυμάτων και στοχασμοί με την απερατοσύνη του πελάγου. Ή μήπως όχι, δεν απομένει τίποτε παρά μόνο το βάρος, η νοσταλγία του βάρους μιας ύπαρξης ζωντανής, εκεί που μένουμε τώρα ανυπόστατοι λυγίζοντας, σαν τα κλονάρια της φρικτής ιτιάς, σοριασμένα μέσα στη διάρκεια της απελπισίας, ενώ το ρέμα κίτρινο κατεβάζει αργά βούρλα ξεριζωμένα μες στο βούρκο, εικόνα μορφής που μαρμάρωσε με την απόφαση μιας πίκρας παντοτινής. Ο ποιητής, ένα κενό. Ασπιδοφόρος ο ήλιος ανέβαινε πολεμώντας, και από το βάθος της σπηλιάς μια νυχταρίδα τρομαγμένη χτύπησε πάνω στο φως, σαν την τσαΐτα πάνω στο σκουτάρι. Ασίμιντε, ασίμιντε. Να ήταν αυτή ο βασιλιάς της Ασίνης που τον γυρεύουμε τόσο προσεκτικά σε τούτη την Ακρόπολη, γκίζοντας κάποτε με τα δάχτυλά μας την αφή του πάνω στις πέτρες. Ασίνη, καλοκαίρι 38, Αθήνα, Γενάρη 40.